Ωραία, βλέπω ότι μπορώ και το καταγράφω. Μπορώ και το καταγράφω, οπότε θα το ανεβάσω μετά σε cloud και θα δημοσιεύσω το link ώστε να το δουν και όσοι δεν μπόρεσαν να το δουν σήμερα. Οπότε μπορείτε να ενημερώσετε τους συμφοιτητές σας που δεν μπορούν να μπουν τώρα στο ζωντανό μάθημα. Συγγνώμη να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Για τα παιδιά που είναι από μεταγραφή και δεν μπορούν να το παρακολουθήσουν τώρα ζωντανά το σεμινάριο, τι θα γίνει με τις απουσίες, ξέρουμε? Δεν θα μετρήσουν, αφού είναι δική μου η υπετιότητα δεν υπάρχει θέμα. Α, εντάξει, ευχαριστώ. Εντάξει. Οπότε δεν υπάρχει, ας μην ανησυχούν. Λοιπόν, βλέπω ότι καταγράφεται κανονικά, θα το ανεβάσω μετά. Λοιπόν, αρχίσουμε το μάθημα, να μοιραστώ την οθόνη μου, το PowerPoint. Κλείσω την κάμερα και να μοιραστώ. Okay. Λοιπόν, ωραία, μπορεί κάποιος να μου πει τι βλέπει, τι φαίνεται στην οθόνη σας? Οι διαφάνειες. Ωραία. Η κοπέλα με το I need more space, έτσι. Λοιπόν, Ναι. Ωραία, ευχαριστώ παιδιά. Εγώ θα σας μιλώ εκ μέρους του τομέα αστροφυσικής. Ο τομέας αστροφυσικής, πρέπει να διευκρινίσω, έχει, όπως όλοι οι τομείς βέβαια, έχει κατευθύνσεις, είναι κατευθύνσεις των κατευθύνσεων και οι τρεις άξονες του τομέα αστροφυσικής είναι η παρατηρησιακή αστροφυσική, η θεωρητική αστροφυσική και η διαστημική φυσική. Βλέπω τώρα αρχίζετε να φεύγετε. Αρχίζουν να φεύγουν. Εντάξει, δεν υπάρχει θέμα. Όποιος θέλει ας φύγει. Λοιπόν, με το που ανακοίνωσα ότι καταγράφεται και θα ανέβει και δεν θα υπάρχουν παρουσίες, δεν θα υπάρχουν απουσίες μάλλον, αρχίζουν να λακίζουν. Λοιπόν, εγώ σήμερα θα σας μιλήσω για την κατεύθυνση της διαστημικής φυσικής, που είναι μία από τις τρεις κύριες κατευθύνσεις του τομέα. Υπάρχει και η κατεύθυνση μηχανικής βέβαια, θεωρητικής μηχανικής, οπότε είναι, θα λέγαμε, 4 οι κατευθύνσεις συνολικά. Αλλά θα έλεγα ότι οι πιο χαρακτηριστικές είναι οι τρεις που σας είπα: παρατηρησιακή αστροφυσική, θεωρητική αστροφυσική και διαστημική και ηλιακή φυσική. Λοιπόν, η παρουσίαση, βλέπετε, τιτλοφορείται, είναι λίγο λυρικός ο τίτλος: ηλιακές εκρήξεις και διαστημικές καταιγίδες, ομορφιές και κίνδυνοι του διαστήματος. Για να δούμε, θα προχωρήσουμε. Okay. Λοιπόν, αυτός είμαι εγώ, Γιάννης Δαγκλής, καθηγητής του τομέα. Είμαι και πρόεδρος του Ελληνικού Κέντρου Διαστήματος, που είναι ένας νέος φορέας συντονισμού δραστηριοτήτων στα διαστημικά της χώρας. Αυτό είναι το email μου για όποιον θελήσει να επικοινωνήσει ενδεχομένως. Λοιπόν, αλλά πριν μπω στα ειδικά ζητήματα της διαστημικής, ένα ερώτημα: για ποιο λόγο, γιατί να με ενδιαφέρει εμένα η αστροφυσική? Τι σχέση έχει η αστροφυσική μαζί μου, με μένα προσωπικά? Λοιπόν, θα σας αναφέρω κάτι το οποίο φαντάζομαι ότι το έχετε ακούσει λίγο πολύ. Υποθέτω δηλαδή ότι πέρα από την όποια έλξη και γοητεία μπορεί να ασκεί επάνω μας ο νυχτερινός ουρανός με τα άστρα και τους γαλαξίες, υπάρχει και κάτι που ξεπερνάει την έλξη αυτή και τα συναισθήματα και αφορά το ίδιο μας το σώμα, το οποίο κυριολεκτικά το οφείλουμε σε νεκρά άστρα. Και γιατί το οφείλουμε σε νεκρά άστρα? Διότι υπάρχουν στο σώμα μας και στο περιβάλλον γύρω μας πολλά στοιχεία
τα οποία προέρχονται από νεκρά άστρα, από στάχτες πυρπολιμένων άστρων. Και αναφέρομαι στα βαριά, στα βαρύτερα στοιχεία, τα οποία το δικό μας άστρο, ο ήλιος, δεν τα παράγει ακόμη. Όλα τα αστέρια ξεκινούν καίγοντας υδρογόνο, που είναι το βασικό συστατικό στοιχείο του σύμπαντος. Το πιο άφθονο στοιχείο του σύμπαντος είναι και το απλούστερο, το υδρογόνο, που είναι το στοιχείο που έχει ένα πρωτόνιο και ένα ηλεκτρόνιο, δεν υπάρχει κάτι απλούστερο. Είναι λοιπόν το πιο συνηθισμένο στοιχείο στο σύμπαν. Τα άστρα ξεκινούν καίγοντας υδρογόνο και μετατρέποντάς το σε ήλιο και απελευθερώνοντας ενέργεια, και όσο προχωράει η ζωή τους καίνε βαρύτερα στοιχεία και δημιουργούν ακόμη βαρύτερα στοιχεία. Τα στοιχεία λοιπόν που υπάρχουν γύρω μας, ο άνθρακας, το ασβέστιο, ο σίδηρος στο αίμα μας, το οξυγόνο στις αρτηρίες μας, όλα αυτά τα βαρύτερα στοιχεία που είναι απαραίτητα για τη ζωή μας, έχουν δημιουργηθεί σε άστρα στην προχωρημένη τους ηλικία. Δηλαδή πρέπει ένα άστρο να φτάσει στα γεράματα για να αρχίσει να δημιουργεί και τα βαρύτερα στοιχεία. Και κάποια στοιχεία δημιουργούνται πραγματικά μόνο στο τέλος της ζωής των άστρων, και μάλιστα απαιτούν και ειδικές συνθήκες για να δημιουργηθούν. Όλα τα στοιχεία βαρύτερα από το σίδηρο και πέρα, που η δημιουργία τους αντί να είναι εξώθερμη αντίδραση είναι ενδόθερμη αντίδραση, χρειάζονται δηλαδή ενέργεια για να δημιουργηθούν. Αυτά λοιπόν απαιτούν αστρικές εκρήξεις, θα λέγαμε, για να παρουσιαστούν στο σύμπαν, και γι' αυτό το λόγο θα λέγαμε ότι στις σχέσεις ανθρώπων και αστεριών ισχύει το ρητό «ο θάνατός σου η ζωή μου». Δηλαδή ο θάνατος των αστεριών είναι ζωή για μας. Οπότε στο αίμα μας λοιπόν έχουμε οξυγόνο, στα οστά μας έχουμε ασβέστιο, στο αίμα έχουμε σίδηρο, έχουμε και οξυγόνο βέβαια, αλλά έχουμε σίδηρο ήθελα να πω, ασβέστιο στα οστά, οξυγόνο στα πνευμόνια, άζωτο στα αμινοξέα που είναι βασική δομικός λίθος της ζωής. Όλα αυτά τα στοιχεία λοιπόν προέρχονται από αστέρια, οπότε θα έλεγα ότι έχουμε κατά κάποιον τρόπο μια βιωματική σχέση με τα άστρα, και ως εκ τούτου θα μπορούσε κανείς να πει ότι η αστροφυσική έχει και ένα ενδιαφέρον, πέρα από γνωστικό ας πούμε, έχει και ένα ενδιαφέρον βιωματικό για όποιον το νιώθει έτσι. Ωστόσο, παρά τη στενή σχέση που έχουμε με τα άστρα και το σύμπαν γενικότερα, η άμεση αντίληψη που έχουμε για το σύμπαν ως ανθρώπινα όντα είναι εξαιρετικά περιορισμένη. Για ποιο λόγο είναι περιορισμένη? Και βλέπετε αυτή η εικόνα που είναι της NASA, βλέπετε την NASA, τα αρχικά της NASA, και να ανοίγει ένα στενό παράθυρο στο σύμπαν. Ο λόγος που το παράθυρο που έχουμε προς το σύμπαν είναι περιορισμένο είναι ότι η άμεση πληροφορία που δεχόμαστε από οτιδήποτε βρίσκεται πέρα από την γήινη ατμόσφαιρα βρίσκεται σε μια πολύ στενή περιοχή και σχετίζεται με την βιολογική μας επιβίωση, θα έλεγα, και θα σας εξηγήσω σε λίγο για ποιο λόγο το λέω. Καταρχάς, όλη η πληροφορία που έχουμε από τα άστρα, τους γαλαξίες και συνολικά το σύμπαν είναι μέσω ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας. Βέβαια θα έχετε ακούσει ότι είμαστε σε μια διαδικασία να έχουμε πληροφορία και μέσω βαρυτικών κυμάτων, αλλά αυτό είναι ένα εντελώς νέο πεδίο και θα έλεγα ότι είναι ακόμη στις εντελώς απαρχές αυτή η κατεύθυνση. Η πληροφορία που είχαμε πάντα και συνεχίζουμε να έχουμε και θα έχουμε είναι μέσω ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας. Ωστόσο το εντυπωσιακό είναι ότι από όλο το ευρύτατο ηλεκτρομαγνητικό φάσμα που καλύπτει 24 τάξεις μεγέθους, για να πάρω λίγο το λέιζερ, λοιπόν,
Έτσι βλέπετε εδώ το ηλεκτρομαγνητικό φάσμα, το οποίο ξεκινά από πολύ μεγάλα μήκη κύματος ή αντίστοιχα πολύ χαμηλές συχνότητες που χαρακτηρίζουν τα ραδιοκύματα. Πάμε μέσω μικροκυμάτων υπέρυθρης ακτινοβολίας στο ορατό και συνεχίζουμε σε μικρότερα μήκη κύματος και μεγαλύτερες συχνότητες, υπεριόδες, ακτίνες Χ και ακτίνες Γ. Βλέπουμε λοιπόν και αν προσέξετε είναι πάνω από 24 τάξεις μεγέθους όσον αφορά είτε τη συχνότητα είτε το μήκος κύματος. Βλέπετε για παράδειγμα, αν δούμε το μήκος κύματος, εκτείνεται από 10 στη μείον 16η μέτρα μέχρι 10 στην 8η μέτρα, άρα 16 και 8, 24 τάξεις μεγέθους, και μέσα σε αυτή την τεράστια ευρύτητα αυτό που ο άνθρωπος αντιλαμβάνεται με τις αισθήσεις του είναι μια πάρα πολύ στενή περιοχή. Αυτό είναι το ορατό, αυτό αντιλαμβανόμαστε με τα μάτια μας, το οποίο μάλιστα είναι πραγματικά, θα λέγαμε, μηδαμινό, αμεληταίο σε αυτό το τεράστιο εύρος. Για την ακρίβεια δεν είναι ούτε καν μία τάξη μεγέθους, αφού βλέπουμε από τα 300 ως τα 700 νανόμετρα, δισεκατομμυριστά του μέτρου δηλαδή, που δεν είναι ούτε καν από τα 100 ως τα 1000 για παράδειγμα, που θα ήταν μία πλήρης τάξη μεγέθους. Βλέπουμε λοιπόν πολύ λίγα, αντιλαμβανόμαστε πολύ λίγα, και θα έλεγα μάλιστα ότι βλέπουμε πολύ λιγότερα από ό,τι βλέπουν τα φίδια, τα σκαθάρια, οι μέλισσες ή οι predators, για όσους βλέπουν τις σχετικές ταινίες επιστημονικής φαντασίας, καθώς οι μέλισσες και τα σκαθάρια βλέπουν στο υπεριώδες, ενώ τα φίδια και οι predators βλέπουν στο υπέρυθρο, όπως πολύ καλά γνωρίζετε. Θα θυμάστε ίσως την ταινία με τον μεγάλο Σβαρτσενέγκερ, ο οποίος καθώς τον κυνηγάει ο Predator πέφτει στη λάσπη και καλύπτεται το σώμα του με λάσπη, οπότε διαπιστώνει ότι ο Predator δεν τον βλέπει πλέον, διότι η λάσπη μπλοκάρει την εκπομπή θερμότητας από το σώμα και έτσι γίνεται ξαφνικά αόρατος. Λοιπόν, οπότε ναι, έχουμε περιορισμούς και στην όρασή μας εννοώ, και αυτοί οι περιορισμοί βέβαια δεν αποκλείεται να είναι θέμα εξέλιξης, φυσικής εξέλιξης, για τον απλούστατο λόγο ότι η ατμόσφαιρα της Γης μπλοκάρει τις περισσότερες ακτινοβολίες, εννοώ τις περισσότερες περιοχές, μπάντες της ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας. Βλέπουμε εδώ τη διαπερατότητα της ατμόσφαιρας για διάφορα μήκη κύματος. Βλέπουμε ότι είναι αδιαπέραστη για τα μικρά μήκη κύματος, δηλαδή τις σκληρές ακτινοβολίες, οι περιόδοι, ακτίνες Χ, ακτίνες Γ. Έχουμε ένα στενό παράθυρο στο ορατό, δηλαδή στο ορατό είναι πλήρως διαπερατή και μέρος του υπέρυθρου. Η αλήθεια είναι και λίγο πιάνει και ένα μικρό μέρος της υπεριόδους, γιατί αλλιώς δεν θα μαυρίζαμε το καλοκαίρι με την ηλιοθεραπεία. Και υπάρχει και ένα μεγάλο παράθυρο στα ραδιοκύματα, γι' αυτό άλλωστε έχουμε ραδιοτηλεσκόπια. Αλλά το μεγαλύτερο μέρος της σκληρής ακτινοβολίας, της υπέρυθρης ακτινοβολίας και ένα μεγάλο μέρος των ραδιοκυμάτων δεν μπορούν να φτάσουν στην επιφάνεια της Γης. Οπότε θα λέγαμε ότι αφού δεν υπάρχουν τέτοια φωτόνια, δεν φτάνουν ποτέ τέτοια φωτόνια στην επιφάνεια της Γης, για ποιο λόγο το μάτι του ανθρώπου να είναι ευαίσθητο σε αυτά τα μήκη κύματος? Είναι ίσως μια φυσική εξέλιξη το ότι το ανθρώπινο οπτικό νεύρο είναι ευαίσθητο σε μήκη κύματος που χαρακτηρίζουν το ορατό. Αυτό που λέμε ορατό. Έτσι, θα μου πείτε είναι ταυτότητα, αλλά τα μήκη κύματος που αντιστοιχούν στο ορατό. Λοιπόν, και για του λόγου το αληθές, αυτό είναι το φάσμα της ηλιακής ακτινοβολίας, δηλαδή η ένταση της ακτινοβολίας συναρτήσει του μήκους κύματος. Βλέπουμε ότι το μέγιστο της ηλιακής ακτινοβολίας βρίσκεται στα μήκη κύματος που αντιστοιχούν στο ορατό, από 300 έως 700 νανόμετρα, ενώ έχουμε μια εκθετική πτώση προς μεγαλύτερα μήκη κύματος και μια ακόμη πιο απότομη πτώση
προς σκληρότερα μήκη κύματος, και μάλιστα βλέπουμε ότι απορροφώνται δραστικά οι ακτινοβολίες προς το σκληρό μέρος, αλλά απορροφώνται βέβαια και προς μεγαλύτερα μήκη κύματος. Λοιπόν, τώρα αυτό βέβαια, έτσι, ο περιορισμός του οπτικού νεύρου του ανθρώπου προφανώς επιβάλλει και κάποια όρια στην αίσθηση που έχουμε της φυσικής πραγματικότητας γύρω μας. Βέβαια ο άνθρωπος έχει ξεπεράσει τους περιορισμούς που του θέτει το οπτικό του νεύρο και η όρασή του με την τεχνολογία. Γιατί το λέω αυτό? Διότι έχουμε κατασκευάσει όργανα τα οποία, για παράδειγμα, αποτυπώνουν την υπέρυθρη ακτινοβολία. Αυτό είναι η εικόνα από μια κάμερα υπέρυθρων ακτίνων, με την οποία στη συγκεκριμένη περίπτωση βλέπουμε σε ένα σπίτι που πάσχει από πλευράς μόνωσης. Βλέπουμε ότι έχει μεγάλη διαφυγή θερμότητας από τα παράθυρα, για παράδειγμα. Εδώ, έτσι. Ενώ η ταράτσα, η οποία ίσως έχει πολύ καλή μόνωση, η στέγη, δεν αφήνει να διαφύγει θερμότητα. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά βέβαια την εξερεύνηση του σύμπαντος, ο περιορισμός που υπάρχει λόγω της απορρόφησης ακτινοβολίας από την ατμόσφαιρα της Γης, μόνο με έναν τρόπο μπορεί να ξεπεραστεί. Και ποιος είναι ο τρόπος αυτός? Η λύση προφανώς είναι να βγούμε από την ατμόσφαιρα της Γης. Πρέπει δηλαδή να βρούμε έναν τρόπο να εγκαταλείψουμε την ατμόσφαιρα, και ο τρόπος αυτός είναι αυτός που γνωρίζετε, να εγκαταλείψουμε τη Γη και την ατμόσφαιρά της μέσω πυράβλων και δορυφόρων διαστημοπλοίων, έτσι ώστε να βρισκόμαστε, να παρατηρούμε το σύμπαν έξω από την ατμόσφαιρα της Γης, έτσι ώστε να μπορούμε να ανιχνεύουμε και φωτόνια στις ακτίνες Χ, στις ακτίνες Γ, στο υπέρυθρο και στα ραδιοκύματα που φιλτράρονται από την ατμόσφαιρα. Οπότε κατασκευάζοντας τέτοια όργανα και στέλνοντάς τα έξω από την ατμόσφαιρα της Γης, θα λέγαμε ότι δημιουργούμε, το βάζω σε εισαγωγικά γιατί δεν πρέπει να το πάρετε κυριολεκτικά, δημιουργούμε ένα νέο χώρο για την ανθρωπότητα που ονομάζεται διάστημα. Λοιπόν, τι είναι λοιπόν και τι δεν είναι διάστημα? Για να μπω και στο κομμάτι που αφορά την κατεύθυνση της διαστημικής φυσικής, που είναι και η περιοχή με την οποία ασχολούμαι εγώ προσωπικά και η ομάδα διαστημικής φυσικής ερευνητικά. Θα έχετε δει προφανώς πολλές εικόνες και φωτογραφίες έξω από την ατμόσφαιρα της Γης, όπως είναι αυτή με την επιφάνεια της Γης στα δεξιά και το φεγγάρι απέναντι. Λοιπόν, θα σας δείξω κάποιες εικόνες για να απλώς και μόνο για να τραβήξω μια διαχωριστική γραμμή, θα λέγαμε, μεταξύ αστροφυσικής εν γέννη και διαστημικής φυσικής ειδικότερα, γιατί νομίζω ότι δεν είναι γνωστό ή ευρέως κατανοητό πού υπάρχει η διαφοροποίηση μεταξύ αστροφυσικής και διαστημικής. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε μια ωραία καταπληκτική εικόνα από το διαστημικό τηλεσκόπιο Hubble, διαστημικό έτσι, λοιπόν είναι σημαντικό, αλλά δεν πάβει να είναι ένα τηλεσκόπιο που λειτουργεί με φωτόνια. Αυτά είναι τα ίχνη ενός ρόβερ στον πλανήτη Άρη, στον κόκκινο πλανήτη. Εδώ βλέπουμε άλλη μια εικόνα με ερασιτέχνες αστρονόμους να παρατηρούν κάτι με ένα τηλεσκόπιο. Και εδώ βλέπουμε μια εικόνα με τις τρεις γενναίες ρόβερ που έχουν περπατήσει στον Άρη, το Sojourner, το Mars Exploration Rover και αυτό είναι το Spirit και Opportunity, και αυτό είναι το τελευταίο, το οποίο λέγεται, έχει κολλήσει στο μυαλό μου. Τέλος πάντων, η τρίτη γενεά, βλέπουμε είναι οι τρεις γενιές Rover, και είναι εδώ αυτό που θέλω να πω. Μπράβο, curiosity, ευχαριστώ παιδιά. Οι Αμερικανοί είναι πολύ εφευρετικοί στα ονόματα. Έχουμε δηλαδή
Κάθε φορά υπάρχει ένας διαγωνισμός και δέχονται ιδέες, οπότε το curiosity είναι, όπως ξέρετε, περιέργεια, το άλλο ήταν spirit, πνεύμα, και opportunity, πώς να το πούμε, ευκαιρία. Λοιπόν, ποιο είναι το καθοριστικό χαρακτηριστικό της κατεύθυνσης που ονομάζουμε διαστημική φυσική? Αυτό που καθορίζει τη διαστημική φυσική και κατ' επέκταση το χώρο που θεωρούμε διάστημα, εννοώ από τεχνικής απόψεως, είναι η διαθεσιμότητα επιτόπιων μετρήσεων. Δηλαδή το μέρος εκείνο του σύμπαντος στο οποίο έχουν φτάσει διαστημόπλια και όργανα τα οποία κάνουν επιτόπιες μετρήσεις σωματιδίων, μαγνητικών πεδίων, ηλεκτρικών πεδίων, εικόνες, αλλά επιτόπιες μετρήσεις, όχι μετρήσεις από τις οποίες βγάζουμε συμπεράσματα για κάτι που βρίσκεται πολύ μακριά και για το οποίο η μόνη πληροφορία που έχουμε είναι μέσω φωτονίων. Οι επιτόπιες μετρήσεις λοιπόν καθορίζουν το διάστημα και τη διαστημική φυσική. Ενώ το υπόλοιπο σύμπαν, που είναι βέβαια και το μεγαλύτερο μέρος του σύμπαντος προφανώς, για το οποίο έχουμε πληροφορία μόνο μέσω φωτονίων, αποτελεί αντικείμενο της αστροφυσικής. Όταν ασχολούμαστε με τις παρατηρήσεις, μιλάμε για την παρατηρησιακή φυσική, και όταν αναφερόμαστε στην κατανόηση των ιδιωτήτων και των διεργασιών που συμβαίνουν σε όλα αυτά τα μακρινά συστήματα, αναφερόμαστε στη θεωρητική αστροφυσική. Λοιπόν, πόσο μακριά βρίσκεται το διάστημα? Ερώτημα, έτσι. Από τεχνικής απόψεως λοιπόν το διάστημα βρίσκεται πιο κοντά από την Τρίπολη, σε ευθεία γραμμή. Γιατί? Διότι το όριο του διαστήματος βρίσκεται σε ένα ύψος 100 χιλιόμετρων περίπου. Βλέπουμε εδώ ένα ζευγάρι δορυφόρων, οι Van Allen probes, κάτω βλέπουμε την ατμόσφαιρα της Γης. Καταλαβαίνετε ότι οι δορυφόροι κινούνται πολύ κοντά και το όριο των 100 χιλιόμετρων είναι το όριο που έχει θέσει η Διεθνής Αεροναυτική Ένωση. Γιατί? Διότι θεωρητικά αν ένα αεροσκάφος πετούσε στα 100 χιλιόμετρα ύψος, που δεν υπάρχει βέβαια, θα έπρεπε να κινείται με ταχύτητα μεγαλύτερη από την τροχιακή ταχύτητα. Η τροχιακή ταχύτητα είναι η ταχύτητα με την οποία πρέπει να κινείται ένα σώμα ώστε να μην πέσει στην επιφάνεια της Γης λόγω βαρυτικής έλξης, και είναι πολύ μεγάλη. Για να σας δώσω ένα μέτρο, ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός κινείται με ταχύτητα περίπου 25.000 χιλιόμετρα την ώρα. Προφανώς δεν υπάρχει κανένα αεροσκάφος που να πετάει με τέτοια ταχύτητα. Για ποιο λόγο? Γιατί δεν χρειάζεται να πετάμε τέτοια ταχύτητα, καθώς σε χαμηλότερα ύψη, λόγω της αρκετά πυκνής ατμόσφαιρας, τα αεροσκάφη μπορούν και διατηρούνται, αιωρούνται θα λέγαμε, ύπτανται χάρη στην άντωση, χάρη δηλαδή στην άνοση που τους προσφέρει η ατμόσφαιρα, ο ατμοσφαιρικός, τα μόρια της ατμόσφαιρας, όπου προφανώς παίζει ρόλο η πυκνότητα και η ταχύτητα, αλλά δεν χρειάζεται να έχει ένα υπτάμενο αντικείμενο τόσο μεγάλη ταχύτητα σε χαμηλότερα ύψη. Λοιπόν, οπότε από τα 100 χιλιόμετρα και πάνω θεωρούμε ότι είμαστε στο διάστημα. Βέβαια, από άλλες απόψεις το διάστημα αρχίζει λίγο πιο πάνω. Θα λέγαμε ότι το όριο το τοποθετούμε κάπου στα 1000 χιλιόμετρα ύψος, και στα 1000 χιλιόμετρα ύψος αυτό που αλλάζει εντελώς είναι ότι πρακτικά δεν έχουμε πλέον ουδέτερα άτομα και μόρια, έχουμε μόνο ιονισμένη ύλη, υπάρχουν μόνο ιόντα και ηλεκτρόνια, υπάρχει δηλαδή η ύλη σε κατάσταση πλάσματος, και αυτό είναι που χαρακτηρίζει κυρίως το διάστημα. Λοιπόν, να δούμε με τι ασχολείται η διαστημική φυσική. Η διαστημική φυσική ασχολείται με την δυναμική του πλάσματος, δηλαδή φορτισμένων σωματιδίων και μαγνητικών και ηλεκτρικών πεδίων. Είπα ήδη ότι πέρα από τα 1000 περίπου χιλιόμετρα ύψος από την επιφάνεια της Γης, η κατάσταση της ύλης, η ύλη μάλλον βρίσκεται πλέον σε κατάσταση πλάσματος, δηλαδή είναι φορτισμένη, είναι ιονισμένη,
που σημαίνει ότι από τα άτομα λείπουν ένα ή περισσότερα ηλεκτρόνια, άρα έχουμε την ύλη, η ύλη αυτή, σε αυτή την κατάσταση αποτελείται από θετικά φορτισμένα σωματίδια και από αρνητικά ηλεκτρόνια. Υπάρχουν επίσης σε πολλούς πλανήτες, όχι σε όλους, αλλά σίγουρα στη Γη και σε άλλους πλανήτες, το Δία, τον Κρόνο, τον Ερμή, υπάρχει μαγνητικό πεδίο, ενδογενές μαγνητικό πεδίο, η Γη παράγει μαγνητικό πεδίο και υπάρχουν επίσης και ηλεκτρικά πεδία, οπότε η διαστημική φυσική ασχολείται με την αλληλεπίδραση αυτών των φορτισμένων σωματιδίων και των μαγνητικών και ηλεκτρικών πεδίων στο διάστημα. Και φυσικά εστιάζει στις αλληλεπιδράσεις μεταξύ του ενός αστέρα του πλανητικού μας συστήματος, του ήλιου, της μάζας που εκραίει, που ξεκινά, εκπορεύεται θα λέγαμε από τον ήλιο, που λέγεται ηλιακός άνεμος, είναι μια συνεχής ροή μάζας από τον ήλιο προς όλες τις κατευθύνσεις, και των πλανητών, όλων των πλανητών. Υπάρχει δηλαδή μια αλληλεπίδραση του ήλιου με τους πλανήτες μέσω του ηλιακού ανέμου, μέσω δηλαδή της μάζας η οποία εκραίει, ξεκινά από τον ήλιο και μεταφέρει επιπλέον και το μαγνητικό πεδίο του ήλιου προς όλες τις κατευθύνσεις. Εδώ βέβαια να αναφέρω ότι από τη στιγμή που το καθοριστικό χαρακτηριστικό της διαστημικής φυσικής είναι οι επιτόπιες μετρήσεις, θα λέγαμε ότι το χωρικό όριο της διαστημικής φυσικής είναι τα όρια του ηλιακού συστήματος, καθώς τα μόνα διαστημόπλια, οι μόνοι δορυφόροι που έχουν βγει από τα όρια του ηλιακού συστήματος είναι οι δύο Voyager 1, Voyager 2. Έχουμε δηλαδή, υπάρχουν δύο διαστημόπλια τα οποία έχουν εγκαταλείψει το ηλιακό σύστημα, αλλά είναι μόνο δύο, οπότε πρακτικά μιλώντας η διαστημική αφορά προς το παρόν τουλάχιστον μόνο το ηλιακό σύστημα, το δικό μας πλανητικό σύστημα, και έχουμε και δύο μοναχικούς καβαλάριδες που έχουν φύγει από το ηλιακό σύστημα. Λοιπόν, ένα σύντομο βιντεάκι να σας δείξω, να αφήσω να παίξει, για τον ήλιο και τους πλανήτες. And there's no better star to examine than our very own sun, the star that nurtures and supports life on Earth. Three satellites orbiting the sun not far from Earth took these images. They show the sun's outermost atmosphere called the corona. Its outer layers escape in a continuous solar wind. See those trails in orbit around the Earth? They show the paths of satellites. Some of them watch the sun. Others observe the weather or broadcast TV and GPS signals. These solar close-ups reveal a star that is more than just a big ball of gas. These glowing loops are solar storms. Beneath them, darker, cooler areas form, called sunspots. Λοιπόν, το βίντεο συνεχίζεται, αλλά βέβαια δεν έχουμε το χρόνο για να δούμε όλο το βίντεο. Λοιπόν, να προχωρήσουμε λίγο. Στο διάστημα υπάρχει προφανώς το ορατό. Το ορατό το κατανοείτε βέβαια. Είναι οτιδήποτε αφορά εκπομπή φωτονίων και ο ήλιος βεβαίως εκπέμπει φωτόνια σε μεγάλο εύρος. Έχουμε δηλαδή ένα πολύ μεγάλο εύρος
όσον αφορά τα μήκη κύματος ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας από τον ήλιο. Θα λέγαμε ότι εκπέμπει σε όλα τα μήκη κύματος, δηλαδή από ραδιοκύματα μέχρι και ακτίνες γάμα. Απλώς η ένταση ακτινοβολίας προς μήκη κύματος μικρότερα από το υπεριώδες και προς τα πολύ μεγάλα μήκη κύματος που αφορά μέρος των ραδιοκυμάτων, αυτή η ένταση ακτινοβολίας λοιπόν σε αυτά τα μήκη κύματος είναι πολύ χαμηλή, όπως είδατε από την κατανομή που σας είχα δείξει από το φάσμα της ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας, εκπέμπει κυρίως στο ορατό και στο υπέρυθρο, δηλαδή το μεγαλύτερο μέρος από πλευράς ενέργειας, ενεργειακού περιεχομένου της ακτινοβολίας του ήλιου είναι στο ορατό και στο υπέρυθρο. Πέρα βέβαια από την ορατή, σε εισαγωγικά ορατή, γιατί στο ορατό συμπεριλαμβάνω, θα λέγαμε, και κάτι περισσότερο από το κατεξοχήν ορατό αυτό, δηλαδή που αντιλαμβάνεται το ανθρώπινο μάτι, υπάρχουν και πολλά αόρατα στοιχεία στο διάστημα και στον ίδιο τον ήλιο, και γι' αυτό θα αναφερθώ στον μεταβλητό και εκρηκτικό ήλιο. Και γιατί το διευκρινίζω αυτό? Διότι προφανώς ο ήλιος που αντιλαμβανόμαστε στο ορατό δεν θα λέγαμε απαραίτητα ότι παρουσιάζει κάποιο είδους μεταβολές ή εκρηκτική συμπεριφορά. Θα δούμε όμως ότι το αόρατο πρόσωπο του ήλιου έχει και μεταβολές και εκρηκτική συμπεριφορά. Θα πούμε λίγα λόγια για καταιγίδες, όχι βέβαια καταιγίδες όπως αυτές που γνωρίζουμε εδώ στην επιφάνεια της Γης με βροχή και ανέμους, αλλά καταιγίδες στο διάστημα, μαγνητικές καταιγίδες. Θα αναφερθούμε σε κάποια διαστημικά ρεύματα, ηλεκτρικά ρεύματα, και πολύ σύντομα και σε ηλεκτρόνια δολοφόνους, που τα ονομάζουμε δολοφόνους επειδή λόγω της πολύ μεγάλης ενέργειάς τους μπορούν να εκτελέσουν δορυφόρους. Και αυτά βέβαια αποτελούν μέρος μιας νέας ερευνητικής κατεύθυνσης που ονομάζεται διαστημικός καιρός, και θα λέγαμε ότι η σχέση διαστημικού καιρού με τη διαστημική φυσική θυμίζει κάπως τη σχέση μετεωρολογίας και φυσικής της ατμόσφαιρας, τα δεν είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Στη φυσική της ατμόσφαιρας μελετούμε τις φυσικές ιδιότητες των μαζών στην ατμόσφαιρα, των ατμοσφαιρικών μαζών τέλος πάντων, ενώ η μετεωρολογία είναι το εφαρμοσμένο, θα λέγαμε, αποτέλεσμα της γνώσης μας της φυσικής της ατμόσφαιρας, που έχει καθαρά ένα πρακτικό πρόσωπο. Η μετεωρολογία είναι η εφαρμογή της θεωρίας, με την ίδια κατά αντιστοιχεία ο διαστημικός καιρός είναι η εφαρμογή της γνώσης που έχουμε για το διάστημα. Λοιπόν, οπότε εκτός από τον ήλιο, εκτός δηλαδή από την αντίληψή μας σε σχέση με το ορατό μέρος του ήλιου, υπάρχει και ένα ακόμη χαρακτηριστικό, ένα ακόμη στοιχείο θα λέγαμε, που είναι ορατό στα ανθρώπινα μάτια, και μάλιστα θα το χαρακτηρίζαμε φανέρωση του εκρηκτικού μείγματος διαστημικού πλάσματος και διαστημικού μαγνητισμού. Είναι δηλαδή μία φανέρωση, ένα οπτικό φαινόμενο, το οποίο είναι αποτέλεσμα αλληλεπίδρασης του πλάσματος στο διάστημα και του γεωμαγνητισμού, του μαγνητισμού της Γης. Το φωτεινό αυτό, το οπτικό αυτό φαινόμενο είναι το βόρειο σέλας, ή θα λέγαμε πιο σωστά το πολικό σέλας, διότι όπως υπάρχει το βόρειο σέλας, έτσι υπάρχει αντίστοιχα και το νότιο σέλας, με τη διαφορά ότι το νότιο σέλας είναι ορατό σε περιοχές που δεν κατοικούν άνθρωποι, γιατί ως επιτοπλίστων εμφανίζεται στις θάλασσες γύρω από την Ανταρκτική
ενώ το βόρειο σέλας εμφανίζεται κατά κανόνα στη Βόρεια Σκανδιναβία. Εδώ η συγκεκριμένη φωτογραφία είναι τραβηγμένη στη Σουηδία. Εμφανίζεται στη Σιβηρία, στο Βόρειο Καναδά, στην Αλάσκα, και σε αυτές τις περιοχές βέβαια κατοικούσαν πάντα άνθρωποι και γι' αυτό το λόγο είναι γνωστό ανέκαθεν σε αυτούς τους ανθρώπους και υπάρχει και μία, θα λέγαμε, η εξοικείωση ιδιαίτερα των Εσκιμών και των Λαπώνων με το σέλας. Αυτό το φαινόμενο λοιπόν, αν και όταν το βλέπουμε δεν μπορούμε να εκτιμήσουμε σε τι ύψος εκδηλώνεται, πόσο μακριά δηλαδή από την επιφάνεια της γης, από τη στιγμή που βρεθήκαμε στο διάστημα και το φωτογραφίσαμε και από δορυφόρους και από το διαστημικό λεωφορείο, γνωρίζουμε πλέον πολύ καλά ότι είναι ένα οπτικό φαινόμενο το οποίο εκτείνεται κατακόρυφα στο διάστημα και όπως μπορείτε να δείτε από αυτή την φωτογραφία από το διαστημικό λεωφορείο, εκτείνεται σε αρκετά μεγάλο ύψος. Αυτό εδώ είναι το σέλας φωτογραφημένο από το διαστημικό λεωφορείο. Λοιπόν, το σέλας, βλέπω μια ερώτηση από τι αποτελείται. Πολύ απλά μιλώντας, είναι ένα φαινόμενο διέγερσης και αποδιέγερσης ατόμων και μορίων οξυγόνου και αζότου. Γνωρίζετε ότι στην ατμόσφαιρα τα πιο συνηθισμένα στοιχεία είναι το άζωτο και το οξυγόνο. Το σέλας είναι φωτεινές εκπομπές οι οποίες οφείλονται σε διέγερση ατόμων. Τι σημαίνει διέγερση ατόμων? Σημαίνει ότι ένα ηλεκτρόνιο χτυπά ένα άτομο οξυγόνου και η ενέργεια πρόσκρουσης απορροφάται από ένα ηλεκτρόνιο του οξυγόνου, το οποίο ανεβαίνει ενεργειακή στιβάδα, αλλά επειδή ενεργειακά αυτή η κατάσταση είναι ασταθής, πολύ γρήγορα, και όταν λέω πολύ γρήγορα εννοώ σε κλάσματα του δευτερολέπτου, το ηλεκτρόνιο πέφτει στην αρχική του στιβάδα και πέφτοντας στην αρχική του στιβάδα εκπέμπει την ενέργεια που έχει απορροφήσει με τη μορφή ενός φωτονίου. Αυτός είναι ο βασικός μηχανισμός. Έτσι δηλαδή υπάρχει εκπομπή φωτός στην ατμόσφαιρα και ο λόγος που το σέλας εμφανίζεται κυρίως κοντά στους πόλους, λέω κυρίως γιατί υπάρχει μια στατιστική πιθανότητα, υπάρχει μια ζώνη, ένα οβάλ σέλαος σε μαγνητικό πλάτος περίπου 70 μοιρών, στην οποία ζώνη υπάρχει 90 με 100% πιθανότητα να εκδηλωθεί σέλας και όσο απομακρυνόμαστε από αυτή τη ζώνη τόσο η πιθανότητα πέφτει. Για ποιο λόγο η πιθανότητα είναι εκεί, μόνο εκεί 100% ας πούμε. Αυτό είναι αντικείμενο της διαστημικής φυσικής. Γνωρίζουμε ότι η πιθανότητα είναι σχεδόν 100%, είναι πολύ μεγάλη σε μια συγκεκριμένη ζώνη, διότι αυτή η περιοχή συνδέεται μαγνητικά με μια συγκεκριμένη περιοχή στο διάστημα, στην οποία επιταχύνονται τα ηλεκτρόνια που το δημιουργούν. Γιατί τα ηλεκτρόνια που δημιουργούν το σέλας πρέπει να έχουν μια ελάχιστη ενέργεια, την οποία οι υποφυσιολογικές συνθήκες δεν την έχουν. Δηλαδή θα λέγαμε ότι η ενέργεια ηρεμίας των ηλεκτρονίων στο διάστημα δεν είναι αρκετή ώστε να δημιουργήσει σέλας. Άρα η προϋπόθεση για να δημιουργηθεί, για να εμφανιστεί σέλας, είναι να επιταχυνθούν αυτά τα σωματίδια, τα ηλεκτρόνια δηλαδή, μέχρι να αποκτήσουν μια ελάχιστη ενέργεια και όπως σας είπα γνωρίζουμε πλέον ότι οι μηχανισμοί επιτάχυνσης αυτών των ηλεκτρονίων σε ενέργειες ικανές για να δημιουργηθεί σέλας εκδηλώνονται σε μια περιοχή που βρίσκεται σε απόσταση περίπου, θα λέγαμε, 7 με 10 ακτίνες γης, δηλαδή, να σας το πω πιο απλά, 49 με 64.000 χιλιόμετρα περίπου από το κέντρο της γης, και αυτή η περιοχή συνδέεται με την ατμόσφαιρα
σε μαγνητικό πλάτος περίπου 70 μοιρών. Αυτή είναι έτσι πολύ γρήγορα η εξήγηση για ποιο λόγο έχουμε σέλας σε αυτές τις περιοχές. Και να σας δείξω μία ακόμα πιο εντυπωσιακή φωτογραφία. Αυτή είναι φωτογραφία από το Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Έχει καλύτερη ανάλυση από την προηγούμενη που είναι από το Διαστημικό Λεωφορείο και πολύ παλιότερη. Και βλέπετε και εδώ κάτω από το Διαστημικό Σταθμό τόξα Σέλαος, και εδώ απέναντί του βλέπουμε ένα πράσινο χρώμα σε χαμηλότερο ύψος, κόκκινο χρώμα σε μεγαλύτερο ύψος, και για λόγους που δεν προλαβαίνω να σας εξηγήσω σήμερα, σε μεγαλύτερα ύψη το σέλας είναι πάντα κόκκινο, γι' αυτό και από χαμηλότερα πλάτη, επειδή λόγω της καμπυλότητας της γης, της υδρογείου, βλέπουμε μόνο το ανώτερο μέρος του σέλαος. Όποτε βλέπουμε σέλας από χώρες που βρίσκονται σε χαμηλότερα πλάτη, όπως για παράδειγμα, πάω λίγο πιο γρήγορα και θα επανέλθω, όπως για παράδειγμα από την Ελλάδα, αυτό είναι φωτογραφία σέλαος από την Ελλάδα, και αυτό που έχει φωτογραφηθεί από τον Αντώνη Αγιομαμίτη, που έχει τραβήξει αυτή τη φωτογραφία το Νοέμβριο του 2003, βλέπει το ανώτερο μέρος του σέλαος, το οποίο βέβαια βρίσκεται αρκετά μακριά από τη γη, και πρακτικά αυτό που έχει φωτογραφίσει είναι αυτό το κομμάτι, το ανώτερο μέρος του σέλαος. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να δούμε το κάτω μέρος του σέλαος, γιατί όσο και αν μετακινηθεί το σέλας προς χαμηλότερα πλάτη, ποτέ δεν φτάνει πάνω από την Ελλάδα. Έχουμε μία μετακίνηση, αλλά όχι τόσο δραματική ώστε να εμφανιστεί πάνω από την Ελλάδα. Απλώς όταν μετακινείται σε χαμηλότερα πλάτη, αυτό που μπορούμε να δούμε είναι το ανώτερο μέρος του, που είναι το κόκκινο. Γι' αυτό και στις σπάνιες αναφορές που γίνεται στο σέλας, που έχει γίνει στο παρελθόν στο σέλας, σε κείμενα χωρών σε χαμηλά πλάτη, για παράδειγμα στη βίβλο θεωρούμε ότι υπάρχει μια αναφορά στην Παλαιά Διαθήκη από τον Ιεζεκιήλ για ένα φλεγόμενο άρμα στον ουρανό, ή από την Κίνα σε κείμενα κινέζικα τα οποία αναφέρονται σε φλεγόμενους δράκοντες. Επίσης ο Ησίωδος αναφέρει φλεγόμενους δράκοντες. Υπάρχουν δηλαδή τέτοιες αναφορές οι οποίες παραπέμπουν σε κάποιο κόκκινο φαινόμενο στον ουρανό. Είναι ένδειξη ότι σε χαμηλότερα πλάτη είχαν δει και παλαιότερα σέλας, αλλά επειδή είναι τόσο σπάνιο φαινόμενο, δηλαδή αυτή η μετακίνηση που κάνει ορατό το κόκκινο μέρος του σέλαος στις χώρες μας, έχει συχνότητα μια φορά ανά δεκαετία περίπου, και σχετίζεται με το μέγιστο της ενδεκαετούς δραστηριότητας του ηλιακού κύκλου. Τώρα στη Σκανδιναβία βέβαια, εννοώ στη Βόρεια Σκανδιναβία, στο Βόρειο Καναδά, στην Αλάσκα, πρακτικά έχουμε καθημερινά σέλας. Διότι το φαινόμενο το οποίο συνδέεται με το σέλας, ο διαστημικός μηχανισμός που ονομάζεται μαγνητοσφαιρική υποκαταιγίδα, λαμβάνει χώρα καθημερινά. Έχουμε δηλαδή καθημερινά αρκετές υποκαταιγίδες, που σημαίνει ότι καθημερινά έχουμε εκδήλωση εμφάνιση σέλαος αρκετές φορές σε μεγάλα μαγνητικά πλάτη. Στα χαμηλά πλάτη, Ελλάδα, Παλαιστίνη, Ιαπωνία, είναι πολύ σπάνιο, και μάλιστα κάποιος έκανε την παρατήρηση, ίσως να είναι κακή η σύνδεσή μου παιδιά, ελπίζω να αποκατασταθεί το πρόβλημα. Κάποιος έκανε την παρατήρηση ότι μετακινούνται, ότι εκτός και αν μετακινηθούν η μαγνητική πόλη, πράγματι αν έχουμε σοβαρή μετακίνηση των πόλων θα αλλάξουν αυτά που σας λέω, και ξέρουμε ότι στο μακρινό παρελθόν είχαμε αντιστροφή μαγνητικών πόλων, έχουμε ενδείξεις παλαιομαγνητικές γι' αυτό, αλλά βέβαια ελπίζουμε να μην συμβεί αυτό, διότι αν έχουμε μετακίνηση πόλων, οι περιοχές στις οποίες ζει η ανθρωπότητα θα είναι εκτεθειμένες σε κοσμική ακτινοβολία, η οποία η γη θωρακίζεται έναντι της κοσμικής ακτινοβολίας με το μαγνητικό της πεδίο,
και η πρόσβαση είναι εύκολη μόνο στους πόλους όπου οι μαγνητικές γραμμές είναι ανοιχτές. Αν οι πόλοι αρχίζουν να μετακινούνται, θα είναι εκτεθειμένες και οι περιοχές στις οποίες ζει η ανθρωπότητα και κατά πάσα πιθανότητα αυτή η μετακίνηση των πόλων δεν γίνεται εν ερειπή οφθαλμού. Θα γίνει δηλαδή με αργό ρυθμό και όσο θα μετακινούνται οι πόλοι, οι περιοχές που βρίσκεται η ανθρωπότητα θα είναι εκτεθειμένες σε ακτινοβολία και για να μην είστε στα πολυλογώ θα πεθάνουμε όλοι αν συμβεί αυτό. Οπότε το απευχόμαστε, ας μην βλέπουμε σέλας στην Ελλάδα και ας μείνουν οι πόλοι εκεί που βρίσκονται. Δεν θέλουμε να μετακινηθούν. Λοιπόν, άλλη μια εικόνα εδώ από το διαστημικό λεωφορείο, πολύ ωραία εικόνα με το σέλας κάτω, σε χαμηλότερα ύψη. Ο διαστημικός σταθμός κινείται, μακάρι να πεθάνω από κάτι τέτοιο. Λοιπόν, δεν ξέρω τι να σας πω. Μπορείτε να απολαύσετε το σέλας και χωρίς να πεθάνετε. Πάτε, σας εύχομαι και σας προτρέπω στο μέλλον να κάνετε ένα ταξίδι στη Βόρεια Νορβηγία να απολαύσετε το σέλας. Δεν χρειάζεται να πεθάνετε. Λοιπόν, ο διαστημικός σταθμός κινείται σε ύψος 400 χιλιόμετρων, οπότε το σέλας που εμφανίζεται σε ύψος περίπου 100 έως 100 με 200 χιλιόμετρα περίπου εμφανίζεται πάντα κάτω από το διαστημικό σταθμό. Και εδώ βλέπετε και μια έτσι ενδιαφέρουσα πρακτική λεπτομέρεια. Βλέπετε μια κάψουλα, ένα διαστημόπλιο Soyuz. Υπάρχει πάντα ένα διαστημόπλιο Soyuz στο διαστήμιο. Βέβαια εδώ βλέπετε δύο. Το ένα υπάρχει μόνιμα γιατί είναι το σκάφος διαφυγής για τους αστροναύτες. Αν δηλαδή υπάρξει κάποια κατάσταση ανάγκης να μπορούν να μπουν στην κάψουλα και να εγκαταλείψουν το σταθμό. Το δεύτερο σκάφος Soyuz, ρωσικά διαστημόπλια, υπάρχει όποτε γίνεται μεταφορά υλικού, τροφίμων κτλ. Ή όποτε γίνεται ανταλλαγή, όποτε αλλάζει το πλήρωμα. Και εδώ θα σας δείξω και το Soyuz σε μια φωτογραφία μόνο του. Είναι εξαιρετικά επιτυχημένο διαστημόπλιο. Γι' αυτό άλλωστε οι Αμερικανοί με ελαφρά την καρδία σταμάτησαν να πετούν τα διαστημικά λεωφορεία αφού μπορούσαν να κάνουν τη δουλειά τους πολύ φτηνότερα και ευκολότερα και με ασφάλεια με τα Soyuz. Λοιπόν, κακώς σας μίλησα για το σέλας πριν γιατί έχω εδώ μερικές διαφάνειες για πολύ γρήγορα να σας εξηγήσω κάποια πράγματα πριν το διάλειμμα. Λοιπόν, εδώ σχηματικά δίνεται ο μηχανισμός του σέλαος και έχω και μία ακόμη διαφάνεια πριν πάμε στο διάλειμμα γι' αυτό. Αυτές είναι οι μαγνητικές γραμμές, έτσι, οι δυναμικές γραμμές του μαγνητικού πεδίου της Γης. Αυτές οι σπήρες, οι έλικες που βλέπετε είναι τα σωματίδια που εκτελούν ελικοειδή κίνηση γύρω από το μαγνητικό πεδίο και κάποια από αυτά φτάνουν στην ανώτερη ατμόσφαιρα, τα βλέπουμε και εδώ να προχωρούν, έτσι, να προχωρούν να χτυπήσουν, να φτάσουν στην ατμόσφαιρα της Γης και χτυπώντας, φτάνοντας στην ατμόσφαιρα δημιουργούν το σέλας και εδώ βλέπετε την τροχιά του διαστημικού λεωφορείου, έτσι αποδίδεται η φωτογραφία, βλέπετε φωτογραφία που τράβηξαν από το διαστημικό λεωφορείο, απεικονίζεται θα λέγαμε σε αυτό το σχεδιάγραμμα που το διαστημικό λεωφορείο πετάει σχεδόν δίπλα στο σέλας. Και αυτό είναι ένα διάγραμμα που μας δείχνει τη σύνδεση του χρώματος, την εξάρτηση των χρωμάτων του σέλαος από το ύψος. Βλέπετε, το πιο συνηθισμένο χρώμα του σέλαος είναι το πράσινο, το οποίο βρίσκεται σε ενδιάμεσα ύψη, δηλαδή μεταξύ 100 και 200 χιλιόμετρα περίπου ύψος. Έχουμε συνήθως πράσινο φως, πράσινη ακτινοβολία. Σε μεγάλο ύψος έχουμε κόκκινο, στα 630 νανόμετρα, και είναι αυτό που παρατηρούμε, μπορούν να δουν οι άνθρωποι σε χαμηλά γεωμαγνητικά πλάτη, και σε χαμηλότερα ύψη έχουμε και ματζέντα. Εγώ προσωπικά ήμουν πολύ τυχερός γιατί σε ένα συνέδριο το 1994 στην Αλάσκα, που μάλλον κανείς δεν θα είχε γεννηθεί από το ακροατήριο τότε, λοιπόν το 1994 στην Αλάσκα είχα δει και ματζέντα σέλας, γιατί ήμασταν ακριβώς κάτω από τη ζώνη του σέλαος. Ήταν καταπληκτικό, θα μπορούσα να το παραλληλήσω
σαν να ρίχνει κάποιος κουβάδες χρώμα στον ουρανό από πάνω μας. Ήταν απίστευτα καταπληκτικό. Το πράσινο σέλας δεν είναι και πάρα πολύ εντυπωσιακό, και το κόκκινο είναι εντυπωσιακό χωρίς να είναι πολύ δυναμικό. Κόκκινο σέλας, όπως σας είπα, μπορεί να δει κανείς στην Ελλάδα. Έχω δει και στην Ελλάδα, το 2000 νομίζω είχα δει κόκκινο σέλας στην Ελλάδα. Πρέπει να είσαι τυχερός βέβαια. Και σίγουρα μέσα από την Αθήνα δεν υπάρχει περίπτωση να το δεις, γιατί υπάρχει φωτορύπανση, είναι πολύ φωτεινός ο ουρανός για να δεις το σέλας. Όπως δεν βλέπαμε και τον κομίτη, αν θυμάστε την άνοιξη που είχε εμφανιστεί ο κομίτης. Λοιπόν, και αυτό είναι το τελευταίο διάγραμμα πριν το διάλειμμα. Όχι, έχω 2 εικόνες ακόμη. Λοιπόν, μας δείχνει το ύψος εδώ σε χιλιόμετρα, 100, 200, 300 χιλιόμετρα. Εδώ είναι το Everest, στα 9 χιλιόμετρα, στα 10 χιλιόμετρα κινούνται τα αεροπλάνα, φτάνουν τα αεροπλάνα. Από τα 80 χιλιόμετρα περίπου ύψος αρχίζει και εκδηλώνεται, εμφανίζεται το σέλας. Βλέπετε το πράσινο σέλας μεταξύ 100 και 200 χιλιόμετρα. Από τα 200 χιλιόμετρα και πάνω το κόκκινο σέλας. Βλέπω και ομάδες να εμφανίζονται στο chat, Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός. Λοιπόν, πράσινο και κόκκινο είναι τα κυριότερα χρώματα. Βλέπετε εδώ σε χαμηλό ύψος μία υποψία ματζέντα, έτσι φαίνεται πολύ λίγο. Και το ύψος στο οποίο πετάει ο διαστημικός σταθμός είναι ακόμη πιο πάνω, στα 400 χιλιόμετρα. Εδώ να συμπληρώσω πριν σταματήσουμε για το διάλειμμα, ότι όπως υπάρχει σε άλλα στη Γη, υπάρχει και σε άλλους πλανήτες με μαγνητικό πεδίο. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε τον ουρανό. Αυτός ο φωτεινός σχηματισμός εδώ και εδώ είναι σέλας. Είναι φωτογραφία από το Hubble, και πιο εντυπωσιακό θα έλεγα ότι είναι το σέλας στον Κρόνο. Εδώ είναι το σέλας στον Κρόνο. Καταπληκτικό, αυτή είναι η καταπληκτική φωτογραφία του Κρόνου με τους δακτυλίους του και με το σέλας εδώ. Λοιπόν, και έχουμε δει και στο Δία. Οπότε σε αυτό το σημείο θα κάνουμε ένα διάλειμμα, είναι 5 και 5, να πούμε 10 λεπτά περίπου, και για να μην είστε μόνοι σας στο διάλειμμα θα σας βάλω ένα τραγουδάκι, ελπίζω να παίξει, για να δω, επειδή πιστεύουμε ότι και ο Θεός είναι αστροναύτης. Λοιπόν, θα προσπαθήσω τουλάχιστον να βάλω ωραία, να παίζει το τραγούδι για να κάνουμε ένα διάλειμμα. Μάλιστα, ανοίγει το YouTube για να παίξει το τραγούδι. Μια στιγμή. Λοιπόν, πρέπει να μοιραστώ κάτι άλλο μαζί σας. Κόπηση resume, ωραία. Εδώ είμαστε. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε από το διάλειμμα. Έλεγα λοιπόν ότι υπάρχουν ορατές πτυχές και αόρατες πτυχές στο διάστημα, και το ενδιαφέρον είναι βέβαια ότι θα λέγαμε ότι το κατεξοχήν ορατό μέρος των διαστημικών φαινομένων στο διάστημα, δηλαδή το σέλας, δεν οφείλεται στο ορατό μέρος του ήλιου. Αυτό είναι το ορατό πρόσωπο του ήλιου, και αυτές οι πιτσιλιές, οι κοιλίδες που φαίνονται στην επιφάνεια του ήλιου σχετίζονται με το αόρατο πρόσωπο του ήλιου, και το αόρατο πρόσωπο του ήλιου, αόρατο για τα μάτια μας εννοώ, είναι ο μαγνητισμός του και οι σκληρές ακτινοβολίες. Είναι οι ηλιακές κοιλίδες, όπως παρατήρησαν οι άνθρωποι τουλάχιστον από την εποχή του Γαλιλαίου, δηλαδή πρωτοπαρατηρήθηκαν οι ηλιακές κοιλίδες στο 17ο αιώνα και άρχισαν να καταγράφονται, δείχνουν ότι κάτι δεν πάει καλά στο εσωτερικό του ήλιου. Το κάτι δεν πάει καλά σημαίνει απλώς ότι έχουμε συστροφή μαγνητικών πεδίων, και εκεί που βρίσκονται αυτές οι ορατές κοιλίδες, αυτό που συμβαίνει είναι στην πραγματικότητα ότι έχουμε ανάδυση μαγνητικών γραμμών, έχουμε πολύ ισχυρό μαγνητικό πεδίο, και σε αυτές τις περιοχές υπάρχει πολύ σοβαρή πιθανότητα να εμφανιστούν, να έχουμε
ένα πολύ εκρηκτικό φαινόμενο που χαρακτηρίζει τον ήλιο, ηλιακή έκλαμψη ή στεματική εκτείναξη μάζας. Στις εκλάμψεις έχουμε επιτάχυνση σωματιδίων σε πολύ ψηλές ενέργειες και εκπομπή φωτονίων επίσης, σκληρών φωτονίων, δηλαδή στις εκλάμψεις δημιουργούνται και εκπέμπονται φωτόνια στο ακραίο υπεριώδες και στις ακτίνες Χ, ενώ με τις στεματικές εκτινάξεις μάζας, που είναι ένα άλλο εκρηκτικό φαινόμενο του ήλιου, μεταφέρονται μεγάλα νέφη πλάσματος από τον ήλιο στη Γη και φτάνοντας στη Γη σκανδαλίζουν, δημιουργούν, θα λέγαμε, είναι η προϋπόθεση για να εμφανιστούν μαγνητικές καταιγίδες. Και αυτό το κομμάτι, δηλαδή θα λέγαμε οι πυρακτωμένες μάζες και το μαγνητικό πεδίο του ήλιου που διαδίδονται στο διαπλανητικό διάστημα και φτάνουν κάποια στιγμή στη Γη και φτάνοντας στη Γη σκανδαλίζουν μαγνητικές καταιγίδες και υποκαταιγίδες, είναι δύο διακριτά φαινόμενα. Αυτό το κομμάτι είναι το αόρατο μέρος, θα λέγαμε, όχι γιατί είναι 100% αόρατο, διότι τις στεματικές εκτινάξεις μάζας μπορούμε και τις παρατηρούμε με στεματογράφους, αλλά διότι η πιο σημαντική συνιστόσα σε αυτή τη διαδικασία, που είναι το μαγνητικό πεδίο του ήλιου που μεταφέρεται από τον ηλιακό άνεμο στη Γη, είναι αόρατο. Το μαγνητικό πεδίο είναι αόρατο και όμως παίζει καθοριστικό ρόλο σε οποιαδήποτε δυναμικό φαινόμενο συμβαίνει στο γεωδιάστημα. Τώρα, επειδή έχω αναφερθεί και στον αόρατο ήλιο, αόρατος είναι για τα μάτια μας, αλλά όχι για τα όργανα, και αυτό είναι το πρόσωπο του αόρατου ήλιου. Είναι εικόνες του ήλιου στις ακτίνες Χ και στο υπεριώδες, σε σκληρά μήκη κύματος δηλαδή, και μάλιστα βλέπετε την εξέλιξη της δραστηριότητας του ήλιου από το 1996 μέχρι το 2015. Υπάρχουν και πιο πρόσφατες εικόνες που φτάνουν μέχρι το 2020. Είναι εικόνες που τις έχει πάρει ένα ευρωπαϊκό διαστημόπλιο, το Σόχο, που είναι από τις πιο επιτυχημένες διαστημικές αποστολές, και βλέπουμε ότι η δραστηριότητα, η ένταση της ακτινοβολίας σε αυτά τα μήκη κύματος είναι σε κάποιες χρονιές πολύ χαμηλή, μετά βλέπουμε ότι εντείνεται, φτάνει ένα μέγιστο, το μέγιστο ήταν το 2001, πάει ξανά στο ελάχιστο το 2006, πάει ξανά προς ένα μέγιστο, βλέπετε το 2012-2013, και μετά συνεχίζει πάλι προς ένα ελάχιστο, το τελευταίο ελάχιστο ήταν το 2020. Υπάρχει λοιπόν μία αυξομείωση της έντασης της σκληρής ακτινοβολίας του ήλιου, και αυτή η σκληρή ακτινοβολία του ήλιου συνδέεται με τη μαγνητική του δραστηριότητα. Δηλαδή όποτε ο ήλιος είναι μαγνητικά πιο ενεργός, εκπέμπει και περισσότερα φωτόνια σε σκληρά μήκη κύματος. Σε μήκη κύματος τα οποία δεν είναι ορατά στην επιφάνεια της Γης. Οπότε αυτό με πάει στην επόμενη διαφάνεια, που μας δείχνει τρεις πτυχές της δραστηριότητας του ήλιου, οι οποίες είναι πολύ απλά η γνωστή. Η πρώτη πτυχή είναι προφανώς η ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Το τι επηρεάζει τη μαγνητικότητά του, είδα μια ερώτηση τώρα, το τι επηρεάζει τη μαγνητική δραστηριότητα του ήλιου δεν γνωρίζουμε με βεβαιότητα σε τι οφείλεται. Είναι ενδιαφέρον ότι υπάρχει αυτή η περιοδικότητα, και βέβαια εδώ πρέπει να αναφέρω ότι ο ενδεκαετής κύκλος, δηλαδή η περίοδος των 11 ετών, δεν είναι ακριβώς 11 χρόνια. Αυτή η περιοδική μεταβολή της μαγνητικής δραστηριότητας του ήλιου μπορεί να έχει περίοδο από 8 έως 12 χρόνια, δηλαδή η περίοδος δεν είναι fix, δεν είναι πάντα ίδια, δεν είναι πάντα 11 χρόνια. Ο μέσος όρος είναι 11 χρόνια, γι' αυτό αναφερόμαστε στον ενδεκαετή κύκλο του ήλιου. Πρόσφατα εμφανίστηκε μία θεωρία ότι η συνδυασμένη βαρυτική επίδραση όλων των πλανητών μπορεί ενδεχομένως να διαταράσει το εσωτερικό του ήλιου και να οδηγεί
σε αυτές τις, πώς να το πούμε, τις μαγνητικές ανομαλίες, γιατί αν δεν υπήρχαν αυτές οι μαγνητικές ανομαλίες δεν θα υπήρχε και ο ενδεκαετής κύκλος, αλλά είναι απλώς μια θεωρία που, ξέρετε, οποιαδήποτε θεωρία επιβεβαιώνεται μόνο από το πείραμα και την παρατήρηση, και το πρόβλημα με τον κύκλο του ήλιου είναι ότι η περίοδος του είναι πολύ μεγάλη, οπότε για να μαζέψεις αρκετά δεδομένα πρέπει να περάσουν στην πραγματικότητα αρκετοί αιώνες. Γιατί σε έναν αιώνα, σε 100 χρόνια, έχεις περίπου 10 κύκλους, και για να είμαστε πιο ακριβείς, επειδή η μαγνητική πολικότητα του ήλιου, η οποία αντιστρέφεται σε κάθε κύκλο και επανέρχεται στην ίδια κατάσταση κάθε δεύτερο κύκλο, δηλαδή έχουμε πλήρη κύκλο κάθε 22 περίπου χρόνια, άρα έχουμε στην πραγματικότητα 5 ηλιακούς κύκλους ανά αιώνα, και όπως καταλαβαίνετε 5 παρατηρήσεις, για να το θέσουμε έτσι, 5 παρατηρήσεις δεν είναι αυτό που θα ονομάζαμε μεγάλο πλήθος παρατηρήσεων στη φυσική. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα στην κατανόηση της περίοδου, της περιοδικής δραστηριότητας του ήλιου. Γι' αυτό έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας μέχρι να κατανοήσουμε τη συμπεριφορά, τις αιτίες αυτής της συμπεριφοράς του ήλιου. Λοιπόν, οπότε επανέρχομαι στο διάγραμμά μας. Μία πτυχή της δραστηριότητας του ήλιου που μας επηρεάζει είναι αυτό που λέμε φως, όπου με τη λέξη φως βέβαια εννοώ την ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία σε όλα τα μήκη κύματος, από ακτίνες Χ μέχρι ραδιοκύματα, όπου το ορατό είναι μόνο ένα πολύ στενό κομμάτι, ένα πολύ μικρό μέρος όσον αφορά το μήκος κύματος. Η δεύτερη πτυχή της ηλιακής δραστηριότητας που μας επηρεάζει είναι ένας μαγνητισμένος άνεμος, μαγνητισμένος διότι το πλάσμα που εκραίει από τον ήλιο με τη μορφή μιας συνεχούς ροής ύλης μεταφέρει μαζί του και το μαγνητικό πεδίο. Είναι αυτό που λέμε frozen in, είναι δηλαδή το μαγνητικό πεδίο παγωμένο στο πλάσμα, γιατί η μαγνητική ενέργεια, η μαγνητική πίεση είναι πολύ μεγαλύτερη από την πίεση του πλάσματος, οπότε μεταφέρεται το μαγνητικό πεδίο μαζί με το πλάσμα, και αυτή η πτυχή του ήλιου είναι πολύ σημαντική ως προϋπόθεση για τα δυναμικά φαινόμενα που παρατηρούνται στο γεωδιάστημα, όπως μαγνητικές καταιγίδες και μαγνητοσφαιρικές υποκαταιγίδες. Και το τρίτο πρόσωπο ή τρίτη πτυχή της ηλιακής δραστηριότητας είναι τα σωματίδια, ηλεκτρόνια και πρωτόνια, τα οποία πολύ υψηλών ενεργειών, που δημιουργούνται από εκλάμψεις και στεματικές εκτινάξεις μάζας, και είναι πολύ λίγα σε αριθμό, το πλήθος τους δηλαδή είναι πολύ χαμηλό, αλλά η ζημιά που μπορούν να προκαλέσουν σε διαστημόπλια και στην υγεία αστροναυτών είναι δυσανάλογα μεγάλη. Λοιπόν, ναι, και όπως βλέπουμε είναι οι τρεις ταμπέλες που δεν υπήρχαν προηγουμένως. Εδώ έχουμε τη σκληρή ακτινοβολία του ήλιου, εδώ έχουμε τον μαγνητισμό πρακτικά του ήλιου που μεταφέρεται με τον ηλιακό άνεμο, και εδώ έχουμε υψηλοενεργειακά σωματίδια που έχουν πολύ μεγάλη μεταβλητότητα, δηλαδή υπάρχουν περίοδοι που δεν έχουμε καθόλου τέτοια σωματίδια και περίοδοι στις οποίες έχουμε πολλά τέτοια σωματίδια. Λοιπόν, το πιο δραματικό φαινόμενο, εκρηκτικό φαινόμενο στον ήλιο, είναι η ηλιακή έκλαμψη, η οποία κατά κανόνα είναι αόρατη στον άνθρωπο, διότι η αύξηση της ακτινοβολίας αφορά κυρίως μήκη κύματος τα οποία δεν φτάνουν στην επιφάνεια της γης, αλλά κατά τη διάρκεια πολύ ισχυρών εκλάμψεων έχουμε αύξηση της ακτινοβολίας του ήλιου και στο ορατό, και γι' αυτό το λόγο η πρώτη έκλαμψη που καταγράφηκε στην ιστορία, και μάλιστα θεωρούμε ότι μέχρι σήμερα ίσως ήταν και η ισχυρότερη σε ιστορικούς χρόνους, εκδηλώθηκε το 1859 και την είχε παρατηρήσει και καταγράψει ο Κάρινγκτον, από ο οποίος είχε κάνει πάρα πολλές ηλιακές παρατηρήσεις,
Και ο Κάρινγκτον λοιπόν, που ήταν και γιος ηθοποιού και ο ίδιος αργότερα ηθοποιός, έδωσε το όνομά του και στις περιστροφές του ήλιου, δηλαδή μετράμε τις περιστροφές του ήλιου με αριθμούς Κάρινγκτον. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα δυναμικό εκρηκτικό φαινόμενο του ήλιου που έχει επίδραση στη Γη, κυρίως επειδή παράγει ακτίνες Χ και οι ακτίνες Χ επηρεάζουν τις τηλεπικοινωνίες. Αυτό είναι μέρος του διαστημικού καιρού. Και το άλλο εκρηκτικό φαινόμενο είναι οι στεματικές εκτινάξεις μάζας. Εδώ έχουμε μία διαδοχή εικόνων που δείχνουν την εξέλιξη μιας στεματικής εκτινάξεις μάζας. Θα κάνω ένα διάλειμμα, παιδιά, με αυτά που γράφετε ό,τι σας κατέβει. Αλλά έτσι όπως γράφετε συνέχεια διάφορα πράγματα και τα βλέπω εγώ, προφανώς θα μου ξεφύγει. Αν κάποιος από εσάς έχει κάτι σοβαρό να γράψει και να ρωτήσει, θα χαθεί μέσα στα διάφορα άλλα που εμφανίζονται. Δεν έχω κανένα πρόβλημα με αυτά που γράφετε μεταξύ σας. Δεν αφορά εμένα, αφορά τους συμφοιτητές σας. Δηλαδή αν κάποιος συμφοιτητής σας έχει να κάνει μια σοβαρή παρατήρηση ή ερώτηση, θα χαθεί μέσα στην πλημμυρίδα των υπόλοιπων σχολείων. Σας το λέω και μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε βέβαια. Έτσι, δικαίωμά σας. Λοιπόν, το δεύτερο εκρηκτικό φαινόμενο του ήλιου που επηρεάζει τη Γη, είπαμε, είναι οι στεματικές εκτινάξεις μάζας. Και βλέπουμε εδώ την εξέλιξη μιας τέτοιας στεματικής εκτινάξης μάζας, όπως έχει φωτογραφηθεί από ένα στεματογράφο σε διαστημόπλιο. Βλέπουμε ότι το φαινόμενο ξεκινά κάτω δεξιά, εδώ, μια στιγμή να πάρω το laser pointer, ωραία, 9,5 παγκόσμιας ώρας, και βλέπουμε πόσο γρήγορα εξελίσσεται. 9,5 αρχίζει να φαίνεται κάτι, 1/4 αργότερα, 15 λεπτά αργότερα έχει ήδη φύγει, ξεκινά ένα τεράστιο νέφος να απομακρύνεται από τον ήλιο. Εδώ είναι 10 λεπτά αργότερα, 20 λεπτά αργότερα, και εδώ έχει απομακρυνθεί πλέον. Στεματογράφος είναι ένα όργανο το οποίο φωτογραφίζει το στέμμα του ήλιου, δηλαδή την ατμόσφαιρα του ήλιου, και για να καταφέρει να το κάνει αυτό σκιάζει τον ηλιακό δίσκο. Βλέπετε αυτό το μαύρο στις φωτογραφίες, ο μαύρος κύκλος είναι πρακτικά ένα σκίαστρο που σκεπάζει τον ηλιακό δίσκο ώστε να μπορέσει να φωτογραφίσει την ατμόσφαιρα του ήλιου. Για ποιο λόγο? Διότι η λαμπρότητα της ατμόσφαιρας του ήλιου είναι 1.000.000 φορές χαμηλότερη από τη λαμπρότητα του ηλιακού δίσκου. Όπως καταλαβαίνετε, όταν ένα αντικείμενο είναι 1.000.000 φορές φωτεινότερο από το οτιδήποτε βρίσκεται τριγύρω του, είναι αδύνατο να δεις αυτό που βρίσκεται τριγύρω του. Γι' αυτό και η μόνη περίπτωση που ο άνθρωπος μπορεί να δει την ατμόσφαιρα του ήλιου, το στέμμα, είναι κατά τη διάρκεια ηλιακής έκλαμψης. Διότι όταν έκλειψης, συγγνώμη, επειδή έλεγα για εκλάμψεις προηγουμένως. Λοιπόν, όταν έχουμε ηλιακή έκλειψη, όταν δηλαδή η σελήνη μπαίνει μεταξύ της Γης και του ήλιου και σκιάζεται ο δίσκος του ήλιου, τότε για τη διάρκεια της έκλειψης μπορούμε και βλέπουμε με τα μάτια μας το στέμμα, το οποίο είναι συνταρακτικό, οφείλω να πω. Έχω δει μόνο μία έκλειψη στη ζωή μου, το 2017, πριν από 3 χρόνια, και οφείλω να ομολογήσω ότι όσο και αν είναι κανείς προετοιμασμένος να δει αυτό το φυσικό φαινόμενο, όσες φωτογραφίες και βίντεο και αν έχει δει, όταν το ζει με τα μάτια του, όταν βλέπει κανείς την έκλειψη, γιατί δεν είναι ότι σκοτεινιάζει ο ήλιος, είναι ότι πραγματικά ξαφνικά βλέπεις να εμφανίζεται η ατμόσφαιρα του ήλιου, το στέμμα, και αυτό είναι το συνταρακτικό, θεωρώ. Βλέπεις ξαφνικά κάτι το οποίο μέχρι πριν από λίγο δεν ήταν αόρατο και δεν φαίνεται ποτέ, εκτός από την περίπτωση της έκλειψης. Επειδή λοιπόν στην επιστήμη δεν μπορούμε να περιμένουμε πότε θα έχουμε έκλειψη, χρησιμοποιούμε στεματογράφους οι οποίοι καλύπτουν τον ήλιο με ένα σκίαστρο και βλέπουν το τι συμβαίνει στο στέμμα του ήλιου. Οπότε αυτές οι δομές, οι στεματικές εκτινάξεις μάζας, φαίνονται μόνο όταν καλύπτουμε τον ήλιο. Γιατί κάποια αστέρια έχουν μπλε χρώμα? Γιατί το μέγιστο της κατανομής τους, του φάσματός τους, είναι μετατοπισμένο προς το μπλε. Το μέγιστο της ακτινοβολίας του ήλιου είναι κάπου στο κίτρινο, για να είμαστε ακριβείς. Άρα ο Μπετελγκέζ είναι πιο
θα λέγαμε ότι είναι πιο καυτός. Some like it hot. Λοιπόν, αυτά για την... Λοιπόν, και στις θεματικές εκτινάξεις μάζας απελευθερώνεται μεγάλη ποσότητα μάζας, αλλά και μαγνητική ενέργεια, η οποία ταξιδεύει με αυτές τις δομές προς τη γη. Και θα σας δείξω ένα σύντομο βιντεάκι. Λοιπόν, αυτά που βλέπουμε εδώ είναι μαγνητικοί βρόχοι, οι οποίοι βέβαια δεν είναι ορατοί οι ίδιοι, το μαγνητικό πεδίο δεν είναι ορατό. Αυτό που βλέπουμε όμως είναι το καυτό πλάσμα που κυκλοφορεί στους βρόχους, στους μαγνητικούς βρόχους, και εκπέμπει φωτόνια. Και μάλιστα φωτόνια σκληρά, δηλαδή οι φωτογραφίες είναι στο υπεριώδες κυρίως. Εδώ είδαμε τώρα μόλις μία έκλαμψη. Είναι στο υπεριώδες και στις ακτίνες Χ καταγεγραμμένες αυτές οι εκρήξεις. Αυτές είναι παρατηρήσεις από ένα αμερικανικό διαστημόπλιο. Εδώ βλέπετε μια εκτείναξη, η μάζα που φεύγει εκτινάσεται από τον ήλιο. Το SDO είναι το Solar Dynamics Observatory, είναι ένας αμερικανικός δορυφόρος που παρατηρεί τον ήλιο σε πολύ μεγάλη ανάλυση. Δηλαδή εξαιρετικά πολύ μεγαλύτερη ανάλυση από ό,τι είχαμε παλιότερα. Και εδώ βλέπετε μία εκτείναξη μάζας. Να προχωρήσουμε λίγο. Εδώ κοιλίδες, ηλιακές κοιλίδες και κίνηση κοιλίδων. Αφού θα ανεβάσω, αφού μαγνητοσκοπώ, αυτή είναι η σκιά της Αφροδίτης. Εδώ, στον ήλιο. Λοιπόν, δεν θα το τρέξω όλο γιατί ο χρόνος τελειώνει. Έχω εδώ το link από το οποίο μπορείτε να παρακολουθήσετε όλο το βίντεο αυτό αν θέλετε. Είναι πολύ εντυπωσιακές οι λήψεις. Αυτό ήταν μια καταπληκτική καταγραφή, γιατί έχουμε μια αψίδα και ύλη η οποία βρέχει, θα λέγαμε βρέχει φωτιά στον ήλιο. Λοιπόν, πολύ εντυπωσιακές όλες αυτές οι εικόνες. Να προχωρήσω όμως, γιατί πρέπει να πάμε και στο αόρατο γεωδιάστημα. Έχουμε πάρα πολύ σημαντικά και εντυπωσιακά φαινόμενα τα οποία είναι αόρατα, γιατί δεν σχετίζονται με εκπομπή φωτονίων, σχετίζονται κυρίως με την επίδραση του γεωμαγνητικού πεδίου στο πλάσμα, σε φορτισμένα σωματίδια. Τι ονομάζουμε μαγνητόσφαιρα? Η μαγνητόσφαιρα είναι η περιοχή του διαστήματος γύρω από οποιονδήποτε πλανήτη, στην οποία κυριαρχεί το μαγνητικό πεδίο του πλανήτη. Και έτσι μαγνητόσφαιρα έχουμε στη Γη, έχουμε στον Κρόνο, στο Δία, στον Ποσειδώνα, στον Ουρανό και στον Ερμή. Δεν υπάρχει μαγνητόσφαιρα στην Αφροδίτη και τον Άρη. Η μαγνητόσφαιρα προστατεύει τον πλανήτη, μεταξύ των προφανώς και τη Γη, από τα αποτελέσματα των ηλιακών εκρήξεων, και αυτό που χαρακτηρίζει μια βασική, θα λέγαμε, αρχή της φυσικής που ισχύει στο διάστημα είναι ότι η κίνηση των πλασμάτων, όταν λέω των πλασμάτων εννοώ του πλάσματος, καλύτερα να το πούμε έτσι για να μην συγχαίουμε το πλάσμα της φυσικής με τα πλάσματα που έχουμε στο μυαλό μας, με τα φανταστικά πλάσματα. Το πλάσμα λοιπόν, η κίνηση του πλάσματος δημιουργεί πεδία, και αυτό αποτυπώνεται και στις εξισώσεις του Maxwell, όπου όταν έχουμε ηλεκτρικό ρεύμα
δηλαδή κίνηση φορτίων, δημιουργείται μαγνητικό πεδίο, και βέβαια τα πεδία, ηλεκτρικά και μαγνητικά πεδία, αλλοιώνουν, επηρεάζουν το πλάσμα, διότι και το μαγνητικό πεδίο και το ηλεκτρικό πεδίο ασκούν δυνάμεις πάνω σε φορτισμένα σωματίδια. Πόσο το μαγνητικό πεδίο προφυλάσσει τον πλανήτη μας? Τον προφυλάσσει επειδή το μαγνητικό πεδίο αναγκάζει τα φορτισμένα σωματίδια να εκτελούν κυκλικές κινήσεις γύρω από τις μαγνητικές γραμμές. Αυτό το ονομάζουμε κυκλοτρονική κίνηση, και επειδή όλη η μάζα, το σύνολο της μάζας που έρχεται από τον ήλιο είναι φορτισμένη, κατά κάποιον τρόπο παγιδεύεται από το μαγνητικό πεδίο της γης σε μεγάλη απόσταση από τη γη, αφού αναγκάζονται τα σωματίδια να εκτελούν κυκλικές τροχές γύρω από τις μαγνητικές γραμμές, και με αυτόν τον τρόπο όλος αυτός ο ποταμός, αυτή η ροή ύλης από τον ήλιο δεν πέφτει, δεν χτυπά την ατμόσφαιρα της γης. Αν η γη δεν διέθετε μαγνητικό πεδίο, αυτό που θα συνέβαινε θα ήταν ότι ο ηλιακός άνεμος, προσκρούοντας απευθείας πάνω στην ατμόσφαιρα της γης, θα παρέσυρε κατευθείαν πρωτίστως όλα τα ελαφρύτερα στοιχεία, και όπως γνωρίζετε το ελαφρύτερο στοιχείο είναι το υδρογόνο, που σημαίνει ότι βαθμιαία ο ηλιακός άνεμος θα ξύριζε, θα απομάκρυνε όσο υδρογόνο υπάρχει στην ατμόσφαιρα της γης, και χωρίς υδρογόνο τι δεν έχουμε, σε τι είναι απαραίτητο το υδρογόνο? Στο νερό. Όταν λοιπόν εκλείψει, ακριβώς, νερό. Γι' αυτό και αυτό είναι και η μεγάλη έλλειψη στην Αφροδίτη και στον Άρη, δεν υπάρχει υδρογόνο σε κανέναν από αυτούς τους πλανήτες, οπότε δεν υπάρχει ή τέλος πάντων το υδρογόνο που υπάρχει στον Άρη είναι πάρα πολύ λίγο. Έχουμε ανακαλύψει βέβαια νερό σε κάποια σημεία στον Άρη, αλλά δεν υπάρχει ο κύκλος νερού, και για άλλους λόγους βέβαια. Τέλος πάντων, αν δεν υπήρχε το μαγνητικό πεδίο, πρώτον τα σωματίδια μεγάλων ενεργειών από τον ήλιο θα δημιουργούσαν καρκίνους, διότι έχουν βιολογικές επιπτώσεις τα σωματίδια μεγάλης ενέργειας, αλλοιώνουν το DNA, και δεύτερον βαθμιαία θα ξύριζαν, θα έπαιρναν και όλο το υδρογόνο από το περιβάλλον της γης, και δεν θα υπήρχε πλέον νερό. Λοιπόν, έχω 15 λεπτά για να σας μιλήσω για τις καταιγίδες, τα διαστημικά ρεύματα και τα ηλεκτρόνια δολοφόνους. Ελπίζω να προλάβω. Λοιπόν, τι καθορίζει την ύπαρξη μαγνητικού πεδίου? Αυτό μπορώ να σας το πω πολύ γρήγορα. Για να έχει ένας πλανήτης μαγνητικό πεδίο υπάρχουν δύο συνθήκες απαραίτητες. Πρώτον, να έχει υγρό αγώγιμο πυρήνα, και δεύτερον, να περιστρέφεται αρκετά γρήγορα, έτσι ώστε να έχουμε ένα δυναμό. Δηλαδή πρακτικά να έχουμε ένα ηλεκτρικό ρεύμα. Γνωρίζετε ότι το ηλεκτρικό ρεύμα παράγει μαγνητικό πεδίο. Όπου ρέει ρεύμα έχουμε και δημιουργία μαγνητικού πεδίου. Όσο ισχυρότερο το ρεύμα, τόσο ισχυρότερο και το μαγνητικό πεδίο. Αλλά για να υπάρχει ρεύμα, να υπάρχει δηλαδή κίνηση φορτίων, θα πρέπει πρώτον να υπάρχουν φορτία, να υπάρχει δηλαδή ύλη η οποία να είναι αγώγιμη στα έγκατα του πλανήτη, και ο πλανήτης να περιστρέφεται αρκετά γρήγορα. Οπότε για την μεν Αφροδίτη θεωρούμε ότι κατά πάσα πιθανότητα ο λόγος που δεν έχει μαγνητικό πεδίο είναι η πολύ αργή της περιστροφή. Η Αφροδίτη περιστρέφεται πάρα πολύ αργά. Μία μέρα στην Αφροδίτη διαρκεί νομίζω 270 μέρες, σχεδόν ένα χρόνο διαρκεί η μέρα στην Αφροδίτη. Ενώ στον Άρη, που περιστρέφεται περίπου με την ίδια ταχύτητα που περιστρέφεται και η Γη, η έλλειψη μαγνητικού πεδίου μάλλον οφείλεται στο ότι ο πυρήνας του έχει παγώσει, έχει στερεοποιηθεί και δεν είναι υγρός. Στη Γη γνωρίζουμε πολύ καλά ότι είναι υγρός, διότι όποτε έχουμε έκρηξη ηφαιστείου βγαίνει λάβα από τα έγκατα της Γης, οπότε χάρη σε αυτή τη λάβα η Γη διαθέτει μαγνητικό πεδίο. Λοιπόν, αυτό είναι ένα σκαρίφημα, ένα καρτούν, μια απεικόνηση του ήλιου που θα λέγαμε εκπέμπει κατά της Γης φλογισμένες μάζες, θα λέγαμε. Η Γη προστατεύεται από το μαγνητικό πεδίο. Βέβαια φαίνονται και δύο ζώνες, οι ζώνες Βανάλ είναι εδώ, αλλά δεν θα σταματήσω. Θέλω να πω δύο λόγια για τις μαγνητικές καταιγίδες.
Οι μαγνητικές καταιγίδες είναι ένα πολύπλοκο και παγκόσμιο φαινόμενο, παγκόσμιο με την έννοια ότι εμφανίζεται σε όλες τις περιοχές του κόσμου, της υδρογείου, κατά το οποίο το μαγνητικό πεδίο στην επιφάνεια της Γης παρουσιάζει μια απότομη δραματική μείωση για ένα διάστημα μερικών ωρών. Φτάνει το μαγνητικό πεδίο σε μια ελάχιστη τιμή και μετά αποκαθίσταται και πάλι. Αυτή η δραματική μεταβολή καταγράφεται τόσο σε έναν δείκτη που χρησιμοποιούμε, τον δείκτη DST που σημαίνει Storm Time Disturbance, όσο και από μαγνητόμετρα, από μεμονωμένα μαγνητόμετρα, όπως για παράδειγμα εδώ σε αυτό το διάγραμμα έχουμε τον παγκόσμιο δείκτη DST που δείχνει ότι έχουμε μία καταιγίδα το Σεπτέμβριο του 2011, όσο και σε ένα μαγνητόμετρο που διαθέτουμε στις Βελιές Λακωνίας. Αυτό το όργανο είναι εγκατεστημένο στο χωριό Βελιές, το οποίο βρίσκεται κοντά στην Μονεμβασιά, και η εξήγηση αυτού του φαινομένου μετά από δεκαετίες έρευνας είναι ότι δημιουργείται ένα ηλεκτρικό ρεύμα στο διάστημα το οποίο περιβάλλει τη Γη και το ονομάζουμε δακτυλιοειδές ρεύμα, και αυτό το ρεύμα, αφού όπως είπαμε κάθε ρεύμα δημιουργεί μαγνητικό πεδίο, αυτό το ρεύμα δημιουργεί ένα μαγνητικό πεδίο με αντίθετη φορά από το φυσικό μαγνητικό πεδίο της Γης, και με αυτόν τον τρόπο το κυριότερο χαρακτηριστικό της καταιγίδας, που είναι η εξασθένιση του γεωμαγνητικού πεδίου, επιτυγχάνεται. Βέβαια κάποιοι διατείνονται ότι για όλα αυτά φταίει κάτι άλλο, ένα δαχτυλίδι που είναι γνωστό σε όλους, όχι το δακτυλιωδές ρεύμα, αλλά ένα άλλο δαχτυλίδι, αλλά εγώ διατηρώ τις αμφιβολίες μου, δεν νομίζω ότι είναι αυτός ο λόγος. Λοιπόν, και ο άλλος πολύ σημαντικός πληθυσμός πλάσματος που υπάρχει στο διάστημα και έχει τόσο φυσικό όσο και πρακτικό ενδιαφέρον είναι οι ζώνες ακτινοβολίας Van Allen, που τις βλέπουμε εδώ. Βλέπουμε ουσιαστικά την τοπολογία τους, όχι τα ίδια τα σωματίδια βέβαια, οι οποίες ζώνες Van Allen αποτελούνται η μεν εξώτερη ζώνη Van Allen από σχετικιστικά ηλεκτρόνια, δηλαδή ηλεκτρόνια που έχουν τόσο μεγάλες ενέργειες που η ταχύτητά τους είναι συγκρίσιμη με την ταχύτητα του φωτός, αρκεί να σας πω ότι ένα σχετικιστικό ηλεκτρόνιο που κινείται σε αυτές τις αποστάσεις, και μιλάμε για αποστάσεις περίπου πάνω από 30.000 χιλιόμετρα από το κέντρο της Γης, μπορούν να κάνουν μια πλήρη περιφορά γύρω από τη Γη σε 15 λεπτά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για τεράστιες ταχύτητες, και επειδή ακριβώς έχουν τεράστιες ταχύτητες, η πρόσκρουσή τους σε διαστημόπλια μπορεί να έχει πολύ δυσάρεστα αποτελέσματα. Μπορεί δηλαδή να καταστραφεί κάποιο όργανο ή να επηρεαστεί η λειτουργία του. Η εξώτερη ζώνη Van Allen λοιπόν είναι κυρίως σχετικιστικά ηλεκτρόνια. Η εσωτερή ζώνη Van Allen, που είναι πιο κοντά στη Γη, αποτελείται κυρίως από πρωτόνια πολύ υψηλών ενεργειών, δεκάδων έως και εκατοντάδων εκατομμυρίων ηλεκτρονιοβόλτ, και αυτά τα πρωτόνια προκύπτουν ως παράπλευρο, θα λέγαμε, αποτέλεσμα της πρόσκρουσης κοσμικών ακτίνων. Οι κοσμικές ακτίνες, να διευκρινίσω, παρά το ότι λέμε ακτίνες, δεν είναι φωτόνια, είναι σωματίδια, είναι δηλαδή πρωτόνια και ιόντα βαρύτερα με πολύ μεγάλες ενέργειες, που τα ονόμασαν κάποτε στο παρελθόν ακτίνες γιατί δεν ήξεραν τι ακριβώς είναι. Γνωρίζουμε σήμερα ότι είναι πρωτόνια και βαρύτερα ιόντα τα οποία φτάνουν στη Γη από το γαλαξία. Γι' αυτό λέγονται και galactic cosmic rays. Δεν είναι δηλαδή σωματίδια που δημιουργούνται μέσα στο ηλιακό σύστημα. Δημιουργούνται κατά πάσα πιθανότητα σε εκρήξεις υπερκενοφανών αστέρων, γι' αυτό και έχουν τεράστιες ενέργειες. Ευτυχώς δεν έχουν πολύ υψηλή ροή. Λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει να τα παραλείψω αυτά. Τέλος πάντων, εδώ απλώς αναφέρω ότι ο τρόπος με τον οποίο μελετούμε και καταγράφουμε τα σωματίδια στο γεωδιάστημα είναι μέσω των τριών βασικών κινήσεων που κάνει ένα οποιοδήποτε σωματίδιο μέσα σε μαγνητικό πεδίο. Η μία κίνηση είναι γύρω από τις μαγνητικές γραμμές, η άλλη κίνηση είναι κατά μήκος των μαγνητικών γραμμών και η άλλη κίνηση είναι γύρω από τον πλανήτη, και με αυτές τις τρεις κινήσεις συνδέονται τρεις αδιαβατικές αναλύωτες. Θα
μάθετε για τις αδιαβατικές αναλύωτες στη θεωρητική μηχανική. Με αυτόν τον τρόπο, ωστόσο, περιγράφουμε πλήρως την κίνηση των σωματιδίων και χαρτογραφούμε το πλάσμα στο διαστημικό περιβάλλον. Λοιπόν, 2 λόγια για το διαστημικό καιρό. Διαστημικός καιρός, με διαστημικό καιρό χαρακτηρίζουμε οποιαδήποτε φαινόμενα έχουν επιπτώσεις σε τεχνολογικά συστήματα και στον άνθρωπο, οπότε όπως καταλαβαίνετε έχει πρακτικό προσανατολισμό αυτή η κατεύθυνση και αφορά οποιασδήποτε δυσλειτουργίες εμφανίζονται σε δορυφόρους, αεροπλάνα μέχρι και στην επιφάνεια της γης. Οι πιο σημαντικές επιπτώσεις που αφορούν τέλος πάντων εμάς και την έρευνά μας σχετίζονται με δορυφόρους που κινούνται στο διάστημα. Λοιπόν, για να αφήσω λίγο χρόνο να δω κανένα ερώτημά σας, δεν θα μιλήσω άλλο για αυτά τα θέματα, τα προσπερνάω. Η ακτινοβολία, η σωματιδιακή ακτινοβολία, οφείλω να τονίσω πριν κλείσω, είναι και το κυριότερο εμπόδιο για οποιοδήποτε διαπλανητικό ταξίδι και σας προτείνω ανεπιφύλακτα για όσους, σε όσους αρέσει η λογοτεχνία επιστημονικής φαντασίας, την τριλογία για τον Άρη του Kim Stanley Robinson, Red Mars, Green Mars, Blue Mars, εξαιρετική τριλογία. Για όποιον ενδεχομένως ενδιαφερθεί για διαστημική φυσική, υπάρχει η ομάδα διαστημικής φυσικής στο τμήμα μας και σε αυτή την ιστοσελίδα υπάρχουν όλες οι πληροφορίες που αφορούν την ομάδα και τις δραστηριότητές της. Υπό φυσιολογικές συνθήκες προσφέρουμε και καφέ 1 ή 2 φορές το μήνα, δηλαδή σεμινάρια που γίνονται κυρίως από φοιτητές που πραγματοποιούν την πτυχιακή τους και σερβίρουμε και καφέ, αλλά δυστυχώς την περίοδο του κορονοϊού όλα αυτά έχουν ανασταλεί. Και τέλος υπάρχει και μια δραστηριότητα εκλαΐκευσης της επιστήμης. Αν ψάξετε για Space Gates, είτε υπάρχει ένα ιστολόγιο με άρθρα που γράφουν φοιτητές ή πρώην φοιτητές μας και υπάρχει και σελίδα στο Facebook και μάλιστα η ομάδα που ασχολείται με αυτά τα θέματα πήρε πέρυσι το πρώτο βραβείο στη χώρα μας στην κατηγορία ιστότοπη ιστολόγια για την επικοινωνία της επιστήμης. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω και θέλω να δω τώρα αν είχα καμία άλλη ερώτηση στο chat και μπορώ βέβαια να δεχτώ και έχουμε 5 λεπτά που θα μπορούσα να απαντήσω και σε κάποια άλλη ερώτηση αν υπάρχει. Δεν βλέπω... Όχι, ο ήλιος δεν είναι στο πράσινο το μέγιστο, παιδιά. Θα θυμάστε την πράσινη κοιλίδα μάλλον που εμφανίζεται στη Δύση, που είναι πολύ δύσκολο να τη φωτογραφίσεις. Το πράσινο. Μόρδορ βλέπω. Λοιπόν... Δεν βλέπω κάποια άλλη ερώτηση, τουλάχιστον στα τελευταία. Να ρωτήσω κάτι. Ναι, να ρωτήσεις. Στην αρχή είπατε κάτι για ηλεκτρόνια δολοφόνους. Ναι. Μπορείτε να το εξηγήσετε λίγο αυτό? Ναι, το ανέφερα επί τροχάδινο όμως μάλλον. Κλείσε το μικρόφωνο σου να μην κάνει. Ωραία. Λοιπόν, κάποια σχετικά λίγα ηλεκτρόνια επιταχύνονται από μηχανισμούς αρκετά πολύπλοκους που τους συζητάμε στη διαστημική στο 4ο έτος. Λοιπόν, και φτάνουν ενέργειες της τάξης των εκατομμυρίων ηλεκτρονιοβόλτ. Αυτές είναι πολύ μεγάλες ενέργειες. Οι αντίστοιχες ταχύτητες είναι κοντά στις ταχύτητες του φωτός και αν ένα τέτοιο ηλεκτρόνιο χτυπήσει, πέσει πάνω σε κάποιο ολοκληρωμένο κύκλωμα ενός συστήματος δορυφόρου, μπορεί να το αχρηστεύσει. Μπορεί να οδηγήσει ή σε δυσλειτουργία προσωρινά ή και σε καταστροφή αυτού του κυκλώματος. Αν κάποιο ζωτικό ολοκληρωμένο κύκλωμα σε ένα δορυφόρο καταστραφεί από ένα τέτοιο ηλεκτρόνιο, χάνει στο δορυφόρο. Δηλαδή, αν για παράδειγμα πρόκειται για το σύστημα ελέγχου θέσης και καταστραφεί το σύστημα ελέγχου θέσης, στην πραγματικότητα πρακτικά ο δορυφόρος έχει χαθεί. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι διαλύουν τον δορυφόρο. Ένας δορυφόρος μπορεί να διαλυθεί μόνο από θραύσματα άλλων δορυφόρων, όπως έδειχνε η ταινία Gravity, αν θυμάμαι καλά. Αλλά τα ηλεκτρόνια αυτό που μπορούν να κάνουν, και γι' αυτό τα λέμε δολοφόνους, είναι να αχρηστεύσουν κάποια
μικροκυκλώματα που έχουν ζωτική σημασία. Τι βλέπω, το ηλεκτρικό που είπατε που ρίχνει το μαγνητικό πεδίο αποτελεί απειλή. Αυτό δεν την καταλαβαίνω την ερώτηση. Στους πόλους, αν το μαγνητικό πεδίο είναι πιο ασθενές. Κοιτάξτε, το μαγνητικό πεδίο όσο πλησιάζουμε τη Γη, όσο πιο κοντά στη Γη βρισκόμαστε, τόσο ισχυρότερο γίνεται. Τώρα, αν μιλάμε για την επιφάνεια της Γης, κινούμενοι από τον Ισημερινό προς τους πόλους, ναι, γίνεται ισχυρότερο το μαγνητικό πεδίο. Αλλά όμως οι μαγνητικές γραμμές στους πόλους δεν κλείνουν, είναι ανοιχτές. Οπότε αν και το μαγνητικό πεδίο είναι ισχυρότερο εκεί, επειδή οι μαγνητικές γραμμές είναι κλειστές, δεν είναι κλειστές, σωματίδια έχουν ελεύθερη πρόσβαση προς τους πόλους. Γι' αυτό και οι πολικές πτήσεις, δηλαδή οι πτήσεις των αεροπλάνων που περνάνε από πολικές περιοχές, είναι εκτεθειμένες σε σωματιδιακή ακτινοβολία και το πλήρωμα αυτών των πτήσεων έχει δοσίμετρα επάνω του. Δηλαδή και οι πιλότοι και οι αεροσυνοδοί έχουν δοσίμετρα τα οποία μετρούν την ακτινοβολία που δέχεται το πλήρωμα, έτσι ώστε αν φτάσει κάποιο επίπεδο να αποφύγουν, να μην τους ξαναβάλουν τέλος πάντων σε τέτοιες πτήσεις. Για τους κατοίκους κοντά στους πόλους, μα δεν υπάρχουν κάτοικοι κοντά στους πόλους, παιδιά. Δηλαδή θέλω να πω ότι πραγματικά κοντά στους πόλους που είναι ανοιχτές οι μαγνητικές γραμμές δεν υπάρχουν κάτοικοι. Κάτοικοι υπάρχουν, ας πούμε, στη Βόρεια Σκανδιναβία, οι Λάπωνες, έτσι. Και ακόμη και εκεί οι μαγνητικές γραμμές είναι κλειστές. Δεν είναι ανοιχτές. Οι πιγκουίνοι. Ναι, οι πιγκουίνοι, παιδιά, τι να σας πω. Οι πιγκουίνοι στην Ανταρκτική ίσως είναι εκτεθειμένοι σε κοσμική ακτινοβολία. Δεν ξέρω αν υπάρχει τέτοια έρευνα που να αφορά τους πιγκουίνους. Μπορεί η μικρή επιφάνεια του σώματός τους να μειώνει ξέρετε, το cross section, την ενεργό διατομή, και να είναι μικρότερη η πιθανότητα να τους χτυπάνε πρωτόνια κοσμικών ακτίνων. Γι' αυτό έχετε τα σχόλιά σας είναι απίθανα. Γι' αυτό λέει δεν μπορούν να πετάξουν οι πιγκουίνοι. Μπορεί, γι' αυτό, ποιος ξέρει. Μπορεί να υπέστησαν μετάλλαξη, όπως νομίζω ότι οι πιγκουίνοι ξεκίνησαν από... Δεν είμαι σίγουρος αν ζούσαν μέσα στο νερό ή ήταν... Τέλος πάντων, πρέπει να κλείσουμε, παιδιά, γιατί έχω άλλο μάθημα τώρα στις 6. It was nice meeting you. Σας εύχομαι καλή συνέχεια και ίσως να δω κάποιον από εσάς στο εργαστήριο Φι4. Κάνω κάποια μαθήματα στο εργαστήριο Φι4 ή στο 4ο έτος, αν έρθει κανείς να παρακολουθήσει διαστημική. Λοιπόν, καλό βράδυ, να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.